το στάτη. Προχώρα, προχώρα. Στάτη γιαγιά και όλα στη λέει. Είναι σούπερ γιαγιά. Είναι σούπερ γιαγιά. Άντε γιαγιά, κουνήσου. Άντε μη χεστείς μόνο γιαγιά. Γεια σου κοριτσάκι μου. Τι κάνεις? Όχι κοριτσάκι, πρεσβειοπία έχουμε. Πρεσβειοπία. Τι κάνεις? Ευχαριστώ. Σου όπως τη βλέπεις μάγκα. Σούλα, ναι, ναι. Αποθυμένα, αποθυμένα. Πόσο γιαγιά. Γεια σου μαμιά. Όπα, για να δω. Χούφτωμα, Χούφτωμα, αυτό βλέπω και εγώ. Χούφτιστη. Για φως δεν έχει. Ναι, ναι, άναψε λίγο το φως. Δεν έχω τώρα αυτό να μου στα κάνει. Το άλλο. Το έχεις βρε. Μπράβο, έτσι. Αχ, μπράβο. Τι έγινε, τι έγινε, έτσι εκεί. Κουφτώνουμε. Μωρό. Όπα, τι. Για να το δω, για να το δω. Όχι με έχεις τον άντρα. Πρασίνα. Μωρό. Άντρας, μάγκας. Κοίτα, μην μας κατουρίσεις τώρα εδώ. Να πάρω τα χάπια. Για πάρτα. Και Πόσα παίρνω, 7. 13 γιαγιά, 13. Πώς τα υπονεμός. Δουλειά κρατάει, δουλειά. Κάπως αλλιώς τα υπόθετα. Δεν θυμάμαι που τα πάω. στο μάτι. Να είσαι καλά κοριτσάκι μου. Σιγά, πρέλα, έλα. Έλα, μάγκα. Ευχή να έχεις παιδί μου. Αγγελέα μου, Μια κουράκι μου στα θα έχεις. σε μουσική Βαγγέλη Τούντα και στίχους Εύης Δρούτσα. Τι κι άλλο, τι έγινε. Όπα και κινητό, γιαγιά, τι έγινε. Μάγκα, τι έγινε και κινητό, γιαγιά. Η Μαρίκα είναι. Μαρίκα! Έλα ακούγεσαι, πας στο μηδέν! Μαρίκα! Μαρίκα! Από εκεί κάτσε. Μαρίκα, δεν ακούγεσαι! Γιατί δεν ακούγεται? Ανάποδα, ανάποδα. Αχ, να είσαι καλά, εγώ να σε ευχαριστώ. Το αγόρι μου. Πες κανένα προσφυγιοπία. Πού με στείλες, μωρή? Βλέπω εδώ μια νταρτώνα γυναίκα να πούμε 3 μέτρα. Τι να την κάνω? Όχι, θα πάμε το κουφτός τώρα. Πορνόγραφα. Για ξανακάτω, για ξανακάτω. Δεν θα το πιστέψεις. Αυτή η ρουφιά να έχει. Μεγάλα! Πολύ μεγάλα! Φρύδια. Ναι. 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 Όχι, ναι. Μα τη για να κάτσει και τη Να για του από πεις χέρι. χιλιάρικα. Χιλιάρικα, πάτε να. Άναψε του και την πίπα. Ναι. Με τη βρασίδα είδα. Αυτός με έφερε. Έλα, Βρασίδα, για πες μας κάτι λίγο εδώ πέρα. Μπα, αυτός έχει προηγούμενο αποκλειστικότητα σε αυτά, εγώ ναι. Κα. Σουφλέ, πρόσεχε το σουφλέ. Περίμενε. Κορίτσι μου, θα ρωτήσω κάτι. Πίπες κάνεις. Όλες κάθε μέρα.
Τι είπε, σου λέει να κάνεις. Στην παρτούσα γελάει. Δεν ξέρω. Θα το ρωτήσω. Πάνω μου άκανη. Τριώδερο κάνεις. Με 4 και πάνω. Το σκυλίσιο ξέρει λέει. Το θυμήθηκες. Μπράβο. Τι ξετήρεις εσύ, θα σας δουν και οι άλλοι. Ναι. Εγώ δεν θα είχαμε. Κάτσε μας πεις κανένα αρχίδιο τι είναι. Δεν μπορεί να μιλήσει. Καπουλήθηκε. Θα μας πεις κανένα τέτοιο το γέλιο, ρε. Την Κυριακή μπορείς. Ναι βρε παιδί μου, για bowling είπαμε. Θα πάμε για bowling. Εγώ, εσύ και το καπίτο τρίτο. Έχουμε κόντρα με το καπίτο έβδομο, δεν σου είπα. Γαμώ τα τρέλα μου, γαμώ. Δεν θέλω. Άντε κύριε θα το γράφουνε πέφτουν και οι μονάδες. Ναι, το ξέρω, φρύνο go, με είπες να πάμε. Ναι, το ξέρω. Εγώ πήρα και με το βάτραχο την κάρτα. Που διαφημίζει, ναι. Έβαλε ένα τραγούδι και θυμήθηκα το Βασίλη, το παλιό το κομμενό μου. Θυμάσαι, Και τα χίλια, και τα χίλια, και τα χίλια. άντε κλείνω τώρα, άμα δεν έχει μπαταρία. Δεν έχει μπαταρία. Το πήρα το χάπι μου, εκείνο το ροζ που με είπες. Άντε, γεια σου. Γεια σου. Γεια σου. Γεια, βρε, εντάξει.